Σεβασμιότατε, κύριε Πρόεδρε της Ένωσης Ποδοσφαιρικών Σωματείων Καρδίτσας, αγαπητοί φίλοι του Διοικητικού Συμβουλίου, αγαπητέ συνάδελφοι αναπληρωτή Πρόεδρε της Ομοσπονδίας, επίσημοι προσκεκλημένοι, φίλες και φίλοι, με μεγάλη μου χαρά αποδέχθηκα την πρόσκληση του Διοικητικού Συμβουλίου της Ένωσης Ποδοσφαιρικών Σωματείων Καρδίτσας για να βρεθώ και φέτος κοντά σας και να συμμετέχω στην όμορφη εκδήλωσή σας. Πιστεύω ότι ο πρόεδρος της Ελληνικής Ποδοσφαιρικής Ομοσπονδίας πρέπει να είναι δίπλα στις ενώσεις και νομίζω ότι αυτό το έχω αποδείξει στην πράξη στον ένα χρόνο που τηρηθώ το άθλημα από αυτό το αξίωμα. Όταν πριν από ένα χρόνο περίπου έπαιρνα την εντολή από μια πολύ μεγάλη συμμαχία ενώσεων, είχα πει ότι αναλαμβάνω ένα ρόλο ευθύνης πάνω απ' όλα, αλλά σίγουρα όχι μονόλογο. Δεν μου πάει ο ρόλος ενός Προέδρου που είναι κλεισμένος στο γραφείο του στην Αθήνα. Γι' αυτό φρόντισα να είμαι σε διαρκή επικοινωνία με τις ενώσεις και όποτε το επέτρεπαν οι υποχρεώσεις μου να τις επισκέπτομαι και να ενημερώνουμε για τις δράσεις τους αλλά και τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν. Επειδή λοιπόν φροντίζω να μαθαίνω για τη δράση των ενώσεων, γνωρίζω πάρα πολύ καλά ότι η ΕΠΣ Καρδίτσας αποτελεί πρότυπο ενώσεως, έχοντας πλούσια δράση με 85 ενεργά σωματεία νοικοκυρεμένα οικονομικά, ενώ υλοποιεί καινοτόμες δράσεις. Η ένωσή σας αξίζει επιπλέον συγχαρητηρίων, καθώς έχει αφιερώσει αυτή την εκδήλωση στα τμήματα υποδομών. Ό,τι πιο σπουδαίο. Έχω πληροφορηθεί ότι το πρόγραμμα Εκκλησία, Ποδόσφαιρο, Σχολείο σημειώνει εξαιρετική επιτυχία. Και θα ήθελα με αυτή την ευκαιρία να ευχαριστήσω και τον Σεβασμιότατο για την υποστήριξη, αλλά και να πω ένα μεγάλο μπράβο στους ανθρώπους της Ένωσης για την ενημέρωση που κάνουν στα σχολεία, για το διασχολικό πρωτάθλημα που διοργανώνουν και τη διανομή αθλητικού υλικού, στην οποία συνεισφέρει και η ΕΠΟ. Όπως επίσης συνεισφέραμε στην επίλυση του χρονίζοντος προβλήματος του ενωσιακού γηπέδου, με αποτέλεσμα αυτή τη στιγμή να είναι πλήρως νομιμοποιημένο και να μην αντιμετωπίζει απολύτως κανένα πρόβλημα. Με την ολοκλήρωση του ΤΑΠΙΚΑ και του γηπέδου 7x7 δεν θα λείπει τίποτε από τις εγκαταστάσεις του Αγίου Νικολάου. Ως Ελληνική Ποδοσφαιρική Ομοσπονδία έχουμε τηρήσει πλήρως τις δεσμεύσεις μας, ώστε μετά την αναμονή πολλών ετών το πρόβλημα να φτάνει στη λύση του. Φίλες και φίλοι, το ελληνικό ποδόσφαιρο δέχεται πολλαπλές επιθέσεις. Δέχονται επίθεση οι άνθρωποι του ελληνικού ποδοσφαίρου. Άνθρωποι που έχουν αφιερώσει τη ζωή τους σε αυτό το άθλημα. Χαρακτηρίζονται υποτιμητικά συλλήβδοι, βλαχοπρόεδροι και βλαχοδήμαρχοι. Οι άνθρωποι που κρατούν ζωντανό το ελληνικό ποδόσφαιρο με εθελοντική, το τονίζω, προσφορά σε αντίξωες οικονομικές συνθήκες. Και ο στόχος είναι να έλθουν στη θέση τους κάποιοι άλλοι, προφανώς ουρανοκατέβατοι, για να διοικήσουν το ελληνικό ποδόσφαιρο. Είναι σαν να λέμε ότι στον ιατρικό σύλλογο δεν θα μπορούν να εκλέγονται οι γιατροί. Δεν μπορείς όμως να διοικήσεις οτιδήποτε αν δεν το γνωρίζεις σε βάθος και δεν το αγαπάς. Εμείς λοιπόν αγαπάμε το ποδόσφαιρο και μέσα από την προσπάθειά μας θα ξεπεράσουμε τα προβλήματα που έχει επιφέρει η οικονομική κρίση. Θα αγωνιστούμε για τις αξίες μας, για την ποιοτική αναβάθμιση του ποδοσφαίρου μας. Από την εθνική μας ομάδα που πρέπει να επιστρέψει στις επιτυχίες μέχρι τις ερασιτεχνικές κατηγορίες και τα πρωταθλήματα υποδομών. Στον ένα περίπου χρόνο που βρίσκουμε στην Προεδρία της ΕΠΟ,
έχουμε πραγματοποιήσει μία σειρά από σημαντικά βήματα για τον θεσμικό εξυγχρονισμό με τους νέους κανονισμούς που καθιερώσαμε, για τη δικαιοσύνη με τον ορισμό τακτικών δικαστών στα όργανα μας, για την αντιμετώπιση των χειραγωγημένων παιχνιδιών μέσα από τη συνεργασία με την εταιρεία Sport Radar, για την ενίσχυση των εθνικών μας ομάδων και την προσπάθεια που κάνουμε για τη δημιουργία σύγχρονου και μόνιμου προπονητικού κέντρου, για την επίλυση προβλημάτων που αντιμετωπίζουν οι Έλληνες ποδοσφαιριστές, για την επιμόρφωση των προπονητών και των διαιτητών, για την μεταφορά τεχνογνωσίας στις ενώσεις, για τον εξορθολογισμό της λειτουργίας της Ομοσπονδίας παρά τις δύσκολες οικονομικές συνθήκες. Και συνεχίζουμε, γιατί έχουμε ακόμη πολλά να κάνουμε. Πάμε μπροστά. Με κατεύθυνση το ποδόσφαιρο της αξιοκρατίας και της δικαιοσύνης, το ποδόσφαιρο των ίσων ευκαιριών και της διαφάνειας, το ποδόσφαιρο των σύγχρονων όρων της αγοράς. Αυτό το ποδόσφαιρο ονειρευόμαστε, αυτό το ποδόσφαιρο θέλουμε, για αυτό το ποδόσφαιρο θα αγωνιστούμε. Δεν θα πω περισσότερα, γιατί αυτή η εκδήλωση ανήκει στο καρδιτσιώτικο ποδόσφαιρο. Οι πρωταγωνιστές είστε εσείς. Η Ελληνική Ποδοσφαιρική Ομοσπονδία, ούτως ή άλλως, βρίσκεται σε στενή συνεργασία με τις ενώσεις, με μοναδικό μέλημα το ποδόσφαιρό μας να ξεπερνά τα προβλήματα, να υιοθετεί τα καλά παραδείγματα και να αναπτύσσεται. Και θα συνεχίσουμε να πορευόμαστε έτσι. Θερμά συγχαρητήρια σε όσους διακρίθηκαν τη χρονιά που μας πέρασε και εύχομαι σε όλους τους παράγοντες, τους παίκτες, τους προπονητές, τους διαιτητές της περιοχής και σε όλο τον κόσμο ασφαλώς να έχουν καλή χρονιά με υγεία και οικογενειακή ευτυχία. Σας ευχαριστώ.